Γεια χαρά σε όλους. Στο σημερινό μας βίντεο θα λύσουμε μια από τις πιο συχνές απορίες που μου γράφετε στα σχόλια. Πώς συνεργάζονται τελικά τα παλαιομορφωτικά SMPS με τους DC-DC μετατροπείς και τι ρόλο παίζει το PFC. Αν αναρωτιέστε γιατί έχουμε καταργήσει τα παλιά γραμμικά τροφοδοτικά και πώς καταφέρουμε να έχουμε τόση ισχύ σε τόσο μικρό μέγεθος, μείνετε μαζί μου, γιατί θα αναλύσουμε όλα με μπλοκ διαγράμματα. Δεν θα κάνω αναλύσεις κυκλώματος, θα το κάνουμε μπλοκ διάγραμμα για να το κάνω όσο πιο κατανοητό μπορώ. Λοιπόν, ας θυμηθούμε το μπλοκ διάγραμμα του παραμετροφοδοτικού του SMPS. Το έχω δείξει πάμπολες φορές, έχω μιλήσει και γι' αυτό, έχω κάνει και αναλύσεις κυκλώματος για τα SMPS. Έτσι έχουμε την είσοδο, ανόρθωση, εξομάλυση, το διακόπτη μας που είναι ένα MOSFET, ο μετασχηματιστής μας, ανόρθωση πάλι, εξομάλυση και έξοδος. Και από την έξοδό μας παίρνουμε μία αναφορά η οποία περνάει από ένα έλεγχο, πηγαίνει στον ταλαντωτή μας για να το ελέγξει και ο ταλαντωτής δουλεύει το διακόπτη μας. Και αυτό είναι το SMPS ή το παραμετροφοδοτικό όπως το λέμε. Το έχουν συσκευάσει μέσα για τη κύρια τροφοδοσία από το 220V του δικτύου, κάνει και απομόνωση από το δίκτυο και τώρα αν χρειαζόμαστε περισσότερες τάσεις να βγάλουμε στην έξοδό μας, χαμηλότερες ή υψηλότερες, χρησιμοποιούμε τους DC-DC converter ή όπως αλλιώς τα λέμε step up ή step down. Θα σας δώσω εδώ ένα block διάγραμμα ενός DC-DC converter, να το δείτε πώς είναι. Να πούμε ότι αυτά τα converter έχουν DC είσοδο και συνήθως αντίμετρες χρησιμοποιούν ένα ποινίο και μια δίοδο μόνο, τα οποία ελέγχονται από ένα διακόπτη και ένα ταλαντωτή. Και αυτά όπως τα SMPS. Και στην έξοδο τους αυτά έχουν μία αναφορά, παίρνουν μία αναφορά, μία τάση, η οποία διορθώνει τους παλμούς του ταλαντωτή για να ρυθμίσει την τάση μας και να την κρατήσει σταθερή. Θα σας πω σε κάποιο άλλο βίντεο για την πλήρη λειτουργία ενός DC-DC converter. Και αυτό, όπως είπαμε, ενώνεται στην έξοδο του παραμετροφοδοτικού μας για να μας δώσει διάφορες τάσεις. Μπορεί να είναι περισσότερα από ένα, έτσι. Μπορούμε να συνδέσουμε όσα θέλουμε παράλληλα. Όπως παραδείγματος χάρη σε μια motherboard ενός laptop, βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια converter, πάρα πολλά ποινία, όπου βλέπουμε ποινίο, MOSFET, δίοδο, υπάρχει ένα τροφοδοτικό, τα οποία είναι όλα συνδεμένα παράλληλα, ας πούμε με το εξωτερικό τροφοδοτικό του laptop που είναι ένα παραμετροφοδοτικό SMPS. Τώρα, για να μπορούμε να διαχειριστούμε όλη την ισχύ του δικτύου μας και να μην υπάρχει άργη ισχύ η οποία γυρίζει πάλι στο δίκτυο πίσω, χρησιμοποιούμε μια διάταξη ανάμεσα στην ανόρθωση και στην εξομάλυση ενός SMPS τροφοδοτικού, η οποία μοιάζει πάρα πολύ με ένα DC-DC converter, η οποία διορθώνει τη φάση ανάμεσα στο ρεύμα και στην τάση και προσπαθεί να κάνει πανομοιότητες στις δύο κυματομορφές, ώστε να πάρουμε τη μέγιστη ισχύ που μπορούμε. Θα το δείξω σε κάποιο άλλο βίντεο πώς δουλεύει το PFC σε ένα τροφοδοτικό. Απλά τώρα θέλω να θυμόμαστε ότι για να πάρουμε τη μέγιστη ισχύ πρέπει η τάση με το ρεύμα να είναι συμφασικά και όσο γίνεται πανομοιότυπα. Πάμε να δούμε και το block διάγραμμα του PFC. Έτσι μοιάζει πάρα πολύ με το DC-DC converter, απλά έχει πιο πολλούς ελέγχους. Δηλαδή στην έξοδο, εκτός από την DC τάση που παίρνει σαν αναφορά, παίρνει και το ρεύμα σαν αναφορά και την είσοδο σαν αναφορά ο ταλαντωτής για να λειτουργήσει, ώστε να κάνει όλες τις διορθώσεις που χρειάζεται. Και είπαμε μπαίνει ανάμεσα στην ανόρθωση και στην εξομάλυση. Από την ανόρθωση εδώ πέρα φεύγει η γραμμή, πηγαίνει στο in του PFC και από την έξοδο του PFC πάμε στην εξομάλυση εδώ πέρα στο πυκνοτήριο πάνω. Οπότε εδώ καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι SMPS τροφοδοτικά και PFC τροφοδοτικά, είναι SMPS με PFC. Δεν έχουν όλα τα τροφοδοτικά PFC, συνήθως τα μεγαλύτερα έχουν, για να κάνουν καλύτερη διαχείριση της ισχύς τους. Λοιπόν, κάπως έτσι συνδέονται οι μονάδες. Τα έχω πει πολύ περιληπτικά τώρα. Θέλω να καταλάβουμε μόνο πώς συνδέονται και πού η κάθε μονάδα. Ο κατασκευαστής για αυτές τις εφαρμογές έχει να κάνει πάρα πολλή δουλειά. Υπάρχουν σε αυτά τα κυκλώματα πολλή άλγευρα, γεωμετρία, τύποι, οι οποίοι δεν είναι τις παρούσες τώρα να κάνουμε ανάλυση. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να θυμάστε και με ρωτάει και συνέχεια είναι γιατί κάνουμε πρώτα ανόρθωση, το κάνουμε συνεχεία στο ρεύμα και μετά το ξανακάνουμε εναλλασσόμενο για να δουλέψει το τροφοδοτικό μας και το ξανακάνουμε μετά συνεχές. Η απάντηση είναι ότι τα 50 Hz μαζί στο δίκτυο είναι πάρα πολύ λίγα. Δεν μας δουλεύουν καθόλου τα 50 Hz, είναι πολύ χαμηλή συχνότητα. Τα παραμετροφοδοτικά δουλεύουν σε μερικές χιλιάδες Hz οι ταλαντωτές τους και όταν φτάνουμε τόσο υψηλά συχνότητες χρειαζόμαστε μικρότερους και ελαφρύτερους μετασχηματιστές, μικρότερους πυκνοτές,
δεν έχουμε απώλειες από θερμοκρασία, οπότε χρειαζόμαστε και μικρότερες ψύχτρες και τελικά μειώνεται πάρα πολύ το βάρος τους. Αλλά δεν είναι αυτό το μόνο τους προτέρημα, έτσι. Το μεγαλύτερο τους προτέρημα είναι ότι έχουν υψηλή απόδοση, δηλαδή εκμεταλλεύονται όλη την ισχύ του δικτύου μας, όλη την τάση κατά όλη την περίοδο. Η έξοδο τους δεν επηρεάζεται από την είσοδο που θα πάρουν, δηλαδή μπορούν να δουλέψουν άνετα από 100V μέχρι 200-300V, γιατί στην πραγματικότητα η έξοδος τους εξαρτάται από τον καταναλωτή, γιατί είδαμε ότι και στα SMPS και στα DC-DC converters και στα PFC υπάρχει ένας καταναλωτής μέσα, ο οποίος ορίζει τι θα πάρουμε στην έξοδο, αναλόγως στον παλμό που θα δώσει δηλαδή στο διακόπτη μας. Και γι' αυτό το λόγο και στα DC-DC converter δεν έχουμε καθόλου απώλειες ή έστω έχουμε πολύ λίγες απώλειες από θερμοκρασίες, γιατί η φιλοσοφία τους δεν είναι να κάψουν την ισχύ που δεν χρειάζονται μέσω θερμότητας. Θα κάνω σίγουρα βιντεάκι για DC-DC converter να δείτε πώς δουλεύουν. Για την ώρα όμως θα σας δούμε μόνο το block διάγραμμα, πώς συνδέονται όλες αυτές τις μονάδες μεταξύ τους. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Όπως είδατε, η τεχνολογία πίσω από έναν τροφοδοτικό είναι ένας συνδυασμός άλγεβρας και έξυπνης σχεδίασης. Περιμένω τις απορίες σας και τα σχόλιά σας και πες μου τι θα ήθελες να δούμε στο επόμενο βίντεο. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη και μπείτε στο ekelectronics.gr να αφήσετε το email σας για να δείτε πραγματικές επισκευές και μαθήματα. Και φυσικά δεν ξεχνάμε το φυσικό κατάστημα στο Ηράκλειο. Όλες τις πληροφορίες θα τις βρείτε στην περιγραφή, όπως και τα link για τις αγορές σας για τη στήριξη του καναλιού. Κάνουμε προωθήσεις γιατί, όπως λέμε, η γνώση πρέπει να μοιράζεται και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.